Hello! Σήμερα έχω ένα υπέροχο haul από το Kiko. Η αλήθεια είναι ότι εδώ και χρόνια δεν έπαιρνα Kiko, αλλά φέτος που πήγα να δω έπαθα πλάκα, παιδιά, με αυτά που έχουν. Είχα μόνο ένα Kiko στη ζωή μου και τώρα, παιδιά, έχω πάθει σοκ. Έχω αγοράσει φοβερά πράγματα. Για αρχή πήρα αυτό, το οποίο είναι πραγματικά υπέροχο, είναι το νούμερο 31. Είναι σε αυτή την απόκρουση σαν πιο μήλο. Θα βάλω και μολύβι γύρω για να τα δούμε πως κάθονται σε lip combo. Έκανα ένα lip line και πάμε να το δοκιμάσουμε. Oh my god. Τι λες? Φίλε, είναι υπέροχο, είναι ξεκάθαρα εγώ αυτό. Πάμε να δούμε και τα άλλα. Το δεύτερο είναι αυτό εδώ, το οποίο ήμουνα πολύ ντεμή στο να το πάρω ή όχι. Γιατί γενικά ροζ δεν πολύ φοράω. Και επειδή το είχα ξαναδεί, είναι λίγο, νομίζω ότι είναι λίγο τέτοιο. Έχει αυτά τα άσπρα τα στρεσάκια. Ωραίο και αυτό, είναι πιο φωτεινό. Νομίζω σκέτο δεν θα ήταν πολύ ωραίο. Ναι, είναι πιο ασημή ουσιαστικά, αλλά αυτό είναι το 25, είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Και τώρα εννοείται πάμε στο καλύτερο, παιδιά, έχω συγκλονιστεί, έχω ντυθεί και σορτί. Είναι στη σειρά του Αγίου Βαλεντίνου, για το Valentine's, έχει βγάλει πάρα πολλά τέτοια. Είχε, παιδιά, 20 ευρώ και έχει μέσα 3, οπότε πάμε να το ανοίξουμε. Παιδιά, τι λες ρε? Παιδιά, είναι υπέροχο, είναι ξεκάθαρα το καλύτερο δώρο που μπορείτε να κάνετε στην κοπέλα σας για το Αγίου Βαλεντίνου ή ακόμα και στην φίλη σας. Να το, παιδιά, αυτό το είχαν ανάποδα βέβαια, ας το γυρίσω. Παιδιά, είναι όμιτσι, είναι ξεκάθαρα τα χρώματά μου. Πάμε να δοκιμάσουμε το πρώτο, το οποίο δεν γράφει ποιο νούμερο είναι εντωμεταξύ. Ή μήπως εννοεί ότι είναι το ένα, πάντως φαίνεται λίγο σαν το πρώτο, απλά είναι πιο ροδακινή. Για να το δούμε. Α, είναι πιο διάφανο. Εντάξει, ναι, η αλήθεια είναι ότι είναι πιο διάφανο, δηλαδή άμα μπει χωρίς μολύβι, πιθανόν να γίνει πιο ροδακινή απόχρωση. Είναι πολύ ωραίο για κάτι πιο απλό. Έτσι είναι χωρίς μολύβι. Δίνει έναν κάπως ροδακινή τόνο και είναι πιο απλό για καθημερινό. Τώρα πάμε σε αυτό εδώ το κόκκινο, το οποίο είναι ξεκάθαρα καθαρό κόκκινο. Αυτό είναι το νούμερο 2.